0-0 κυρίες και κύριοι. Στα 21-1-1. Δίνω στον Δημήτρη. Δημήτρης. Όχι, η ρεβάνς δεν είναι. Οι ρεβάνς παίρνουνε. Γιατί παίζουν, γιατί παίζουν. Εσύ δεν είπες, δεν παίζουν για τίποτα, απλά είναι τα πράγματα. Το δεκάριο το χάσατε. Παίζετε. Να πονάτε καλά. Να μην βάλουμε τίποτα. Μαλάκα, έχω πέτου συγγραμμή. Να βάλουμε και κάτι. Τι δεν θα βάλουμε. Ένα καφέ, άντε, ένα καφέ. Το καφέ της Κυριακής. Ένα καφέ. Να έρθεις. Άντε. Πατούσε γραμμή, μαλάκα. Δημήτρης με την μπάλα. Δημήτρης. Για ένα καφέ παίζουν. Jump shoot. Rebound ο Αλέξης. 0-2. Χάρη στον Αλέξη. Το Θοδωρής. Βάλε λίγο τη φόρμα λίγο μέχρι τα βυζιάς. Τόλης. Rebound ο Αλέξης. Αλέξης. Δημήτρης. Rebound. Ο Τόλης στον Γιάννη. Γιάννης. Γιάννης. Rebound ο Τόλης. Rebound ο Δημήτρης. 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 Στον Ντίνο. Ντίνος. Εντυπωσιακή πάσα στον Αλέξη. Ο Αλέξης το χάνει. Το rebound ο Αλέξης. Αλέξης στον Δημήτρη. Δημήτρης. Ο Τόλης κλέβει. Γιάννης. Θοδωρής. 1-1. 1-1. 1-1 είναι τα καλάθια, όχι και 2-2. Όπως είπα πριν. Συγγνώμη για το λάθος. Κυρίες και κύριοι. Δημήτρης. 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 Τον έχουν κλείσει. Αλέξης. Ντίνος. Αλέξης. Όχι, από πίσω είναι πήρα. Θοδωρής. Γιάννης. 2-1. 2-1 κυρίες και κύριοι. Δημήτρης βγαίνει έξω να επαναφέρει την μπάλα. Αλέξης. Δημήτρης. Ντίνος. Ντίνος στο σουτ. Ριμπάνω Γιάννης. Τόλης. Στον Θοδωρή. Θοδωρής. Τόλης. 3-1. 3-1 κυρίες και κύριοι. Δημήτρης. Δημήτρης. Ριμπάνω Γιάννης. Γιάννης. Στον Θοδωρή. Θοδωρής. Στο Γιάννη. Γιάννης. Θοδωρής επαναφέρει. Τόλης. Οι δυο κουμπάρι αναμεταξύ τους μαρκέρονται. Θοδωρής 2-1 airball. Τη ξαναπαίρνει. Αστοχείο Γιάννης. Ριμπάνω Αλέξης στο Θοδωρή. Στο Δημήτρη. Δημήτρης. Ντίνος. Δημήτρης. 2-1 παραμένει. 3-1 παραμένει. Αλέξης. Αλέξης. Στο Δημήτρη. Δημήτρης με την μπάλα. Αλέξης. Δημήτρης. Αλέξης. Προσπαθεί ο Τόλης να κλέψει, δεν μπορεί. Αλέξης. Ωραία η προσπάθεια του Αλέξη. 3-2. Μειώνει. Γιάννης. Τόλης. 4-2. Ντίνος στον... Ωραία τάπα του Θοδωρή στον Αλέξη. Είδε τον ουρανό σφοντίλι. Αλέξης Ντίνος. 4-2 παραμένει το σκορ. Έξω η μπάλα τα χέρια του Τόλι. Δημήτρης. Στον Ντίνο. Ντίνος. Δημήτρης.
Ο Αλέξης από το airball 4-3. Θοδωρής τον Τόλι. Τόλις έξω στο Γιάννη για 3 πόντους. Αστοχή το ριμπάνο. Θοδωρής ξανά διπλό ριμπάνο. Θοδωρής και καλάθι. 5-3. Δημήτρης Ντίνος στον Αλέξη. Αλέξης αστοχή rebound. Ο Ντίνος στα χέρια του Αποστόλη. Αποστόλης. Γιάννη στο μακρινό σουτ. Rebound ο Αλέξης. Δημήτρης 5-4. Ο Τόλης επαναφέρει την μπάλα στο παιχνίδι μαζί με τον Θοδωρή. Τόλης. Τόλης. Στο Γιάννη. Γιάννης. Γιάννης με αντίπαλο το Δημήτρη. Του ψιλοφεύγει η μπάλα. Φαίνεται η κούραση. Ο Αποστόλης θα πέσει μόνος του. Θοδωρής. Φέρ την μπάλα. Φέρ την μπάλα απ' έξω που ήρθε και μου ήρθε την πήρε την μπάλα. Πάτσε και με τα δύο πάτσε μέσα. Πάτσε και με τα δύο μέσα. Θα βάλω το replay. 5-4 παραμένει το σκορ. Από τα 8 μέτρα. Airball. 5-4 παραμένει. Ωρε ψεύτη. 5-4 παραμένει το σκορ. Ωραία πάσα στον Αλέξη, το χάνει από την υποπίεση του Θοδωρή. Το rebound το μακρινό του Δημήτρης. Δημήτρης στον Αλέξη, ο Αλέξης 5 όλα, ισοφαρίζουνε. Θοδωρής τον Τόλι, Τόλις τον Γιάννη. Εγώ είμαι φάουλ, τα ξέρετε. Γιάννης, Το χάσω και φάουλ. Αλέξης, Δημήτρης. Μπράβο, 5 όλα. 5-6 και 5 όλα, 5-6. Θοδωρής. Ωραία, αλλά άστοχο. Ωραία η προσπάθεια του Θοδωρή. Ντίνος. Ντίνος. 5-6 παραμένει το σκορ. Δημήτρης. 5-7. Τόλης. 6-7. Και να κυρίες και κύριοι που πήραν κεφάλι ένα πόντο. Δημήτρης. Ο Γιάννης στο rebound. Στον Τόλι. Τόλης. Στο Γιάννη. Γιάννης. Κλέβει εντυπωσιακά ο Αλέξης με υπερπροσπάθεια. Αλέξης στον Ντίνο. Ντίνος. 6-8 από τον Ντίνο. Γιάννης. Γιάννης. 6-8 παραμένει το σκορ. Κερδίσανε φάουλ. Γιάννης επαναφέρει στον Τόλι. Τόλης. Τόλης με την μπάλα στο Γιάννη. Κλέβει ο Δημήτρης. 6-8 στον Ντίνο. Ντίνος Αλέξης. 6-9. 6-9. Πιέζουνε ψηλά. Τόλης επαναφέρει στο Γιάννη. Γιάννης. Γιάννης. Παραλίγο να κλέψει ο Αλέξης. Γιάννης του παίρνει την εσωτερική. 6-9. Ξανά το rebound. 7-9. Ηρεμία. 7-9. Δημήτρης.
Ντίνος. 7-10. Τόλης. Τόλης. Μόνος του. Το jump shoot. Αστοχή. Rebound μακρινό ο Αλέξης. Δημήτρης. Απ' τα χέρια του Γιάννη βγαίνει έξω. Απ' τα χέρια του Γιάννη βγαίνει έξω. Δημήτρη, πρόσεχε. Δημήτρης, Αλέξης, στο Δημήτρη. 7-10 παραμένει το σκορ. Ντίνος, το shoot. Αστοχή, rebound. Ο Γιάννης στον Θοδωρής. Rebound ο Ντίνος. Ριψοκίνδυνη πάσα προς το Δημήτρης. Το shoot. Θοδωρής τον Γιάννη. Θοδωρής. Στον Τόλης. 8-10. 8-10. Ναι. Κερδίζετε. Κερδίζεις 18 Δημήτρη. Αλέξης. Ριμπάνο Ντίνος. Δημήτρης. 8-11. Κρατάνε τη διαφορά των 3 πόντων. Τόλης Γιάννης με την μπάλα. Γιάννης μόνος του στον Τόλης. 8-11 παραμένει. Τόλης με την μπάλα στον Γιάννη. Οκτώ 11. Γιάννης για 3. Για δίποντο μάλλον. Airball. 8-11 παραμένει το σκορ. Δίνω στον Αλέξη. Αλέξης. Στον Ντίνος. Τον Δημήτρη. Έξω στον Ντίνος. Αστοχή. Ριμπάνω Γιάννης στον Θοδωρής. Αστοχή. Ριμπάνω Αλέξης. Στον Δημήτρης. Αλέξης. 8-12. Θοδωρής στον Τόλης. Στο Γιάννης. Ντίνος στο rebound. 8-12 παραμένει. Αλέξης. 8-12 παραμένει. Γιάννης. Τόλης μόνος του. 9-12. Μειώνουνε στους 3. Ντίνος στον Δημήτρης. Δημήτρης με την μπάλα. Δημήτρης. Φάουλ. Σκληρό φάουλ. 9-12 παραμένει το σκορ. Όχι, μην τον ανοίγεις. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα άμυνα όπως εκεί. Παίζει. Δημήτρης επαναφέρει στον Ντίνος. Το πάσιμο. Ριμπάνω Γιάννης. 9-12 παραμένει. Σκληρό παιχνίδι γίνεται τώρα κάτω από τη ρακέτα. Πέφτουν κορμιά. Φάουλ κερδίζει ο Γιάννης στον Τόλης. Στο Θοδωρής ένα αλλοπρόσαλο σουτ. Αλέξης τον Δημήτρης. Από την κορυφή της ρακέτας θα επικαιρίσει ή όχι. Πάσα στον Αλέξης. Στον Ντίνος. Φάουλ. Αλέξης τον Δημήτρης. Κουραστήκαν τα παλικάρια μας. Ωραία εντυπωσιακή προσπάθεια του Δημήτρη. Θοδωρής, Γιάννης Θοδωρής. 10-12. 10-12. Δημήτρης. Σκάσε ρε μαλάκα, στην ομάδα σου. Ας το διάλο.
Κλέβει ο Τόλης. 10-12. Θοδωρής στο Γιάννη. Γιάννης. 11-12. Τόλης. 11-12. Ντίνος, Δημήτρης. Αλέξης. Κλέβει ο Θοδωρής προς το παρόν, αλλά κερδίζει ο Δημήτρης. Δημήτρης στον Ντίνο. Ντίνος. Γιάννης στο rebound. Γιάννης. 11-12 παραμένει. Γιάννης στο rebound ο Δημήτρης. Ντίνος. Κλέβει ο Δημήτρης. 11-13. 11-13. Το δίποτο από τον Τόλι. Ριμπάνο Ντίνος. Δημήτρης. 11-13. Δημήτρης στον Αλέξη, μόνο στο Αλέξης. 11-14. Τόλι στο Γιάννη. Γιάννης με την μπάλα. 11-14 κυρίες και κύριοι. Στον Τόλι. Τόλις. Ριμπάνω ο Ντίνος με το Δημήτρη, παραλίγο να γίνει το λάθος. Ντίνος στο Δημήτρη. Ντίνος στο σουτ. 12-14. Δημήτρης, Αλέξης, Δημήτρης στον Αλέξη. Θοδωρής ο rebound στον Τόλι. Τόλις. Θοδωρής το rebound. 12-14. Παραμένει. Τόλις ο Θοδωρής. Στο Γιάννης. Θοδωρής προλαβαίνει την μπάλα. Το μακρινό rebound. Θοδωρής κερδίζει ο Ντίνος, ο Αλέξης, αλλά με φάουλ. Τόλις στο Θοδωρή. Ναι. Τόλις στον Θοδωρής. Θοδωρής τον έξυπνη πάση στο Γιάννη. Το βάζει 13-14. Σκάστε μαλάκα! Σκάστε! Άντε ρε! Σκάστε τα γονείς σου! 13-14. Υπάρχει μια ένταση στο παιχνίδι κυρίες και κύριοι. Μην χάνεις, δεν πειράζει. Να ο κόλλος θα το κάνει. Άρα και εσύ μπορεί αδερφή. 13-14. Ο Δημήτρης με την μπάλα παιδεύει την μπάλα. Το σκριν από τον Ντίνο. 13-15 κυρίες και κύριοι. Εντυπωσιακή κίνηση από τον Δημήτρη. Τόλι στο Γιάννης. Γιάννης μπαίνει μέσα. 14-15. Δημήτρης στον Αλέξη. Αλέξης στο Δημήτρη. Δημήτρης με την μπάλα. Έβγαλε ο Θοδωρής, πήγε για κλέψιμο αλλά δεν μπόρεσε. Δημήτρης επαναφέρει στον Ντίνος. 14-15 το ριμπάνο. Ο Αλέξης τρώει την τάπα. Πρέπει να γίνει και λίγο φάουλ εκεί, δεν το ζητάνε. 14-15 παραμένει. Και εδώ το φάουλ. Τόλις από πολύ μακριά. Αστοχή. 14-15. Δημήτρης φέρνει στον Αλέξης. Στον Ντίνος. 14-15 παραμένει. Δημήτρης.
Το rebound ο Αλέξης. Ωραίο καλάθι. 14-16. Εσείς. Δύο άτομα είναι. Παίζει. 14-16 είναι. Ο Γιάννης βρίσκει την ευκαιρία και γίνεται φάουλ. Πέφτουν κορμιά κάτω από τη ρακέτα. Γιάννης για τρίποντο, προσποίηση, μπαίνει μέσα. 15-16. Δημήτρης. Ντίνος. «15-16 παραμένει». Δημήτρης. Ωραία πάσα στον Τσάκονα. 15-17. Τόλης. Σκληρές μάχες γίνονται. Σκληρές άμυνες. Θοδωρής. Αυτός έβγαλε. Ωραία τάπα. Και βγάζει ο Θοδωρής. 15-17. Εντυπωσιακή τάπα. Ντίνος. Ντίνος. Το ριμπάνο Ντίνος. Στο Δημήτρη. Δημήτρης. 15-18 κυρίες και κύριοι. Θοδωρής. Θοδωρής. Μπαίνει μέσα, αφήνει στο Γιάννη. Παραλίγο να κλέψει ο Δημήτρης. Γιάννης. Γιάννης με την μπάλα. Το screen από τον Τόλι δεν πιάνει. Θοδωρής. Θοδωρής στον Τόλι. Γιάννης, κλέβει ο Ντίνος. 15-18 παραμένει. Ντίνος. Στο Δημήτρη. 15-18 παραμένει. Αλέξης. Στον Ντίνο. Ντίνος. Airball. Γιάννης τον Θοδωρή. Airball και από τον Θοδωρή. Κλέβει ο Δημήτρης. 15-18 παραμένει. Δημήτρης. Φάουλ έγινε. 15-18. Οι δυο κουμπάρι. Ο ένας γαμάει τον άλλον. Ντίνος με την μπάλα. Ντίνος. Το σουτ. Ριμπάνο Δημήτρης με τον Αλέξη. Αλέξη ξανά. 15-19. Θοδωρής. Τόλης. 15-19 κυρίες και κύριοι. Τόλης στον Γιάννη. Γιάννης. Πολύ ψηλά οι άμυνες. 15-19. Στον Τόλη. Τόλης από πολύ μακριά θα επιχειρήσει. Ριμπάνο Δημήτρης. 15-19 παραμένει το σκορ. Δημήτρης. Αλέξης. Μπαίνει. Σουτάρει. Rebound. Ο Γιάννης. Γιάννης ο Τόλι. 15-19 παραμένει. Θοδωρής. Έξυπνη κίνηση. 16-19. Μειώνουν. Δημήτρης. Στον Αλέξη. Αλέξης Ντίνος. Ντίνος. Τη ζητάει ο Δημήτρης. Δημήτρης. Αλέξης. Ντίνος. Δημήτρης. 16-19. Ριμπάουν ο Γιάννης. 16-19 παραμένει το σκορ. Γιάννης τον Τόλι. Τόλης. Ντίνος στο rebound. Πρόσεχε. Προσπαθεί να κλέψει ο Θοδωρής. Δεν τα καταφέρνει. Έξυπνη η κίνηση του Ντίνου να πάρει την μπάλα. Δημήτρης. 16-19 παραμένει το σκορ. Το rebound ο Θοδωρής τον Γιάννη. Γιάννης 17-19. Μειώνουν κι άλλο τη διαφορά. Αλέξης στο Δημήτρη. Δημήτρης Αλέξης. Φάουλ. 17-19 παραμένει το σκορ. Δημήτρης Ντίνος. Ντίνος.
Αλέξης, Δημήτρης, Ντίνος. Αλέξης, το rebound ο Ντίνος. Το rebound ο Γιάννης, αλλά έγινε φάουλ από τον Αλέξη. 17-19 παραμένει το σκορ. 17. Ναι. Κοιτάμε και λίγο και το φεγγάρι. Τόλης, Γιάννης. Γιάννης πάει να μπει μέσα, γίνεται το φάουλ. 17-19. Τόλης από πολύ μακριά ξαναεπιχειρεί. 19 όλα. Όχι τρίποτα ρε μαλάκια, 19 όλα κυρίες και κύριοι. «19 όλα παραμένει». Σουτ 2 πόντων από τον Τίνο, αστοχή. Γιάννης. Γιάννης με την μπάλα. 19 όλα. Τόλης από πολύ μακριά, όχι δεν επιχειρεί. Γιάννης την πάσα. 20-19. Κρίσιμα δευτερόλεπτα. 20 όλα. 20 όλα. 21-20. Ντίνος. Όχι. Μπράβο! Ο Τόλης με την μπάλα. Ριμπάουν μακρινό από τον Γιάννη, στον επαναφέρει στον Τόλη. Τόλης. 21-20. 21-20 κυρίες και κύριοι. Θοδωρής. Τόλης. Γιάννης. Ριμπάουν ο Ντίνος. 21 όλα. Στα 23 κυρίες και κύριοι. Δεν τελειώνει. 21 όλα. Τόλης. Airball από πολύ μακριά. Προσπαθεί να το πάρει το μάτς από δίποντο ο Τόλης. Στοπ ζητάει ο Αλέξης. Για να δέσει τα κορδόνια του κυρίες και κύριοι. Το βλέπουμε τώρα σε κοντινό πλάνο. Τα έδεσε. 21 όλα στα 23. Δημήτρης με την μπάλα. Παίζει. Δημήτρης. Στον Αλέξη, παραλίγο να τη χάσει ο Αλέξης. Τη κερδίζει, τη κάνει τελικά με λάθος επαναφορά. 21-20, σουτ 2 πόντων από τον Γιάννη, αστοχή. Δημήτρης το rebound. Ο Ντίνος το rebound, 21 όλα. 22-20, sorry ρε, 22-21. Σουτ 2 πόντων ο Γιάννης, αστοχή. Ντίνος. 23-21 τελείωσε. 23-21 τελείωσε. 23-21 και να η κερδισμένη και να η χαμένη. Να και η μπάλα. 2 καλάθια διαφορά, όχι ένα όπως πριν. Για παίξτε και το τελευταίο. 23-21. Οι δυο κουμπάροι μαζί μιλάνε. Πανηγυρίζει ο Δημητράκης. Μουνάκια. Πού είναι το νερό μου ρε.